Πού βρίσκονται τα ακασικά αρχεία? Κατά την άποψη πολλών ερευνητών, τα ακασικά αρχεία βρίσκονται στην πέμπτη διάσταση, όπου εκεί υπάρχουν όλες οι πληροφορίες και οι ενέργειες. Θεωρείται ότι είναι ένα πνευματικό πεδίο που μπορούμε να εισέλθουμε μέσω της συνειδητότητάς μας. Τα ακασικά αρχεία δεν βρίσκονται σε κάποιο φυσικό μέρος. Πάνω από την πέμπτη διάσταση ο χρόνος και ο χώρος δεν υπάρχουν. Τα πάντα εκτιλήσονται σε αυτήν τη στιγμή. Στο τώρα. Μόλις μετατοπιστούμε στη συνειδητότητα της πέμπτης διάστασης, αρχίζουμε να βιώνουμε κατάσταση ειρήνης. Οι χαμηλές δονήσεις του φόβου, της ζήλιας και όλα τα άλλα αρνητικά συναισθήματα δεν υπάρχουν στα ανώτερα βασίλεια. Οι πληροφορίες που λαμβάνουμε όταν εισερχόμαστε στα ακασικά αρχεία, είναι στην πέμπτη διάσταση υπό μορφή ενέργειας. Όλες μας οι εμπειρίες υπάρχουν εκεί σαν ενέργειες. Από την πέμπτη διάσταση και πάνω, υπάρχουν οι πληροφορίες, μεταφέρονται μέσω του νοητικού μας, τέταρτη διάσταση, και μετά κατεβαίνουν στον τρισδιάστατο κόσμο μας.